Μέσα από τις δράσεις που κάνουμε με το πλαίσιο της επιστήμης των πολιτών, θέλουμε να ευαισθητοποιήσουμε τον κόσμο και για την αστική χλωρίδα, αλλά και για τα προβλήματα που αντιμετωπίζουν τα έντομα επικονιαστές, καθώς και να καταγράψουμε ποια είναι η μελισσοκομική χλωρίδα και πανίδα της πόλης μας. Ονομάζομαι Νίκος Χατζηλίας και μαζί με τη συνάδελφό μου Μαρία Τζανέτου είμαστε η ομάδα της Αστικής Μέλισσας. Το πρόγραμμα Επικονιάζοντας την Αθήνα είναι ένα πρόγραμμα ευαισθητοποίησης για τα έντομα επικονιαστές και την αστική χλωρίδα στην πόλη της Αθήνας στο πλαίσιο της επιστήμης των πολιτών. Οι πολίτες επιστήμονες ενημερώνονται για το θέμα της επικονίασης και στη συνέχεια καταγράφουν με τη βοήθεια της τεχνολογίας τα έντομα επικονιαστές και τη χλωρίδα που συναντάνε στην πόλη. Η επικονίαση είναι μια πάρα πολύ σημαντική οικοσυστημική υπηρεσία που μας προσφέρουν τα έντομα επικονιαστές και από αυτά εξαρτάται τόσο η τροφική μας αλυσίδα όσο και η υγεία των φυτών και η ανανέωσή τους. Το πρόγραμμα Impetus μας εφοδίασε με όλες τις βασικές γνώσεις που χρειαζόταν να ξέρουμε για την επιστήμη των πολιτών και πώς να φτιάξουμε ένα project το οποίο να έχει ουσιαστικό αντίκτυπο. Υπήρχε τόσο εισαγωγική όσο και συνεχιζόμενη εκπαίδευση κατά τη διάρκεια του προγράμματος από την πλευρά της ομάδας διοργάνωσης, η οποία μας εφοδίασε με πολύ σημαντικές γνώσεις που αφορούν τόσο στη συλλογή δεδομένων και στον τρόπο επεξεργασίας τους, στο πώς προσεγγίζουμε το θέμα της ισότιμης συμμετοχής των διαφορετικών ομάδων ενδιαφερομένων, πώς μεγιστοποιούμε τον αντίκτυπο των δράσεών μας και πώς επικοινωνούμε τις δράσεις μας και τα αποτελέσματα των ερευνών μας στο ευρύ κοινό. Αυτοί οι πρώτοι 6 μήνες ήταν μια πάρα πολύ ωραία εισαγωγή σε ένα project το οποίο θα θέλαμε να έχει μια διάρκεια τουλάχιστον 5 χρόνων, για να καταλήξουμε σε ασφαλή συμπεράσματα για τη βιοποικιλότητα της Αθήνας. Στη συνέχεια θα θέλαμε να συνεργαστούμε με δήμους, την περιφέρεια και άλλους αρμόδιους φορείς που μπορούν να βοηθήσουν στην ανάδειξη και προστασία αυτής της βιοποικιλότητας, αλλά και να συνεχίσουμε να δουλεύουμε με σχολεία της Αττικής, εμπνέοντας τους μαθητές να ζουν πιο αρμονικά με το περιβάλλον τους στην ίδια τους την πόλη. Τα ξενοδοχεία εντόμων είναι ουσιαστικά ασφαλείς χώροι όπου τα έντομα αφήνουν τα αυγά τους, διασφαλίζοντας τις μελλοντικές τους γενιές. Παράλληλα, κατασκευάζουμε τα μελισσοξενοδοχεία ως έναν απλό και προσβάσιμο τρόπο να παρατηρήσουμε τα έντομα και τον κύκλο ζωής τους και να ευαισθητοποιήσουμε την κοινή γνώμη και ιδίως τα παιδιά για τη μεγάλη αξία που έχουν στο περιβάλλον μας. Ενημερωθείτε για τις δράσεις μας μέσα από τα κοινωνικά μας μέσα και την ιστοσελίδα μας και για το πώς μπορείτε να συμβάλλετε στην ανάδειξη της βιοποικιλότητας της Αθήνας.